Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Καλφάκης και στο παρακάτω βίντεο θα σας παρουσιάσω έναν γρήγορο και εύκολο τρόπο καθαρισμού του αερογράφου σας. Αφού τελειώσουμε το βάψιμό μας, αφαιρούμε το δοχείο του χρώματος και με τη βελόνα στη μεσαία θέση ψεκάζουμε να φύγουν τα υπολείμματα του χρώματος πάνω σε μια εφημερίδα, σε ένα χαρτί. Τοποθετούμε ένα φρέσκο μπουκάλι με διαλυτικό του χρώματος που χρησιμοποιούσαμε και ψεκάζουμε πάλι στην εφημερίδα τόσο όσο να βγει το διαλυτικό καθαρό. Μετά παίρνουμε ένα χαρτί κουζίνας και κάνουμε τον εξής χειρισμό. Φράζουμε το στόμι του αερογράφου και πατάμε τη σκανδάλη του αέρα. Βλέπουμε ο αέρας να μην έχει διαφυγεί και να γυρίζει μέσα στο μπουκάλι. Τώρα θα κάνουμε αυτό με συνεχείς κινήσεις και πατώντας συνέχεια τη σκανδάλη του αέρα. Ο αέρας συνέχεια θα προσπαθεί να βγάλει το διαλυτικό από το στόμι του αερογράφου, αλλά φράζοντας θα επιστρέφει πίσω. Αυτό το συνεχές μπρος πίσω θα καθαρίσει εντελώς τα εσωτερικά αγγεία του αερογράφου. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε καθαρίσει γρήγορα και εύκολα τον αερογράφο μας και είναι έτοιμος για την επόμενη χρήση ή για αποθήκευση. Καλή συνέχεια.